Μπορεί να έρθει μέσα ο Μάνος, παρακαλώ. Ο Μάνος. Έλα, ένα φιλί και μετά. Εγώ να φιλήσω και μετά να μου κάτσει. Καλημέρα. Μετά να... Είδες, παιδιά, να μου κάτσεις στον καναπέ μου. Στον καναπέ μου. Εδώ λέγαμε πριν εδώ να δείξουμε. Άκουγες, ε. Για να δω, για να δω. Μπράβο. Θες να βοηθήσεις, εσύ εκεί. Να το έχει. Λοιπόν, καλώς μας ήρθες. Τι κάνουμε? Καλά, εδώ. Κάνουμε, πρωί. Κάνουμε μια. Προσπαθούμε να κάνουμε το Γιώργο να μας εξομολογηθεί. Τα πάνω, το βλέπω λίγο δύσκολο βέβαια. Αλλά. Εντάξει. Έχει πάρει τον αέρα ακόμα. Προσπαθούμε, προσπαθούμε να μάθουμε όλο περισσότερα. Περισσότερα. Τι κάνει. Είστε φίλοι πόσο καιρό? Μήνες. Α, λίγο. Μήνες, ναι. Ναι, αλλά... Δεν είναι στην Αθήνα καιρό γι' αυτό. Ναι, αλλά εγώ όπως ξέρω, τουλάχιστον και από τον Μάνο που τον ξέρω πιο καλά που έχω ακούσει, είστε πολύ δεμένοι για μήνες. Κοίταξε να δεις, το θέμα σε μια φιλία δεν είναι το διάστημα που υπάρχει, ας πούμε. Πιστεύω ότι είναι το πώς διέλυσαι με έναν άνθρωπο. Μπορεί να γνωριστείς και σε μια εβδομάδα, δύο και να... αμέσως δηλαδή να βρεις πολλά κοινά στοιχεία. Και επειδή δεν έχουμε πολλά κοινά στοιχεία, ίσως γι' αυτό και να έχει δέσει πιο πολύ. Εσύ, Μάνο, τον ζηλεύεις καθόλου? Όχι. Ξέρεις τώρα, φαντάζομαι πως είστε και δύο γυναίκες, ας πούμε, που ο ένας είναι μοντέλο, ο άλλος είναι επιχειρηματίας, είναι και σου λέει αυτός είναι μοντέλο, εγώ τον ζηλεύω. Καθόλου. Εσύ έχεις αισθανθεί καθόλου έτσι λίγο να θέλει και αυτός κανένα τίτλο? Μίστερ Τουρισμό, Μίστερ Κόσμος, Μίστερ και όλα αυτά. Εξάλλου είναι πιο παλιός στο χώρο. Ναι, αυτό τώρα ήθελα να σου πω. Ωστόσο τώρα πες μας με τι ασχολείσαι. Για όλους μας στα μαγαζιά κάτω που έχουμε στο Μικρολίμανο. Είχες και την γιορτή σου. Το ΣΥΣΑ βέβαια που είναι γνωστό μαγαζί. Εχθές έκανα τη γιορτή μου. Πώς περάσαμε? Είναι πανικός. Πολλοί κόσμος. Πολύ ωραία περάσαμε, τέλεια. Εδώ βλέπουμε και μια φωτογραφία που είστε. Ναι. Ο Μάνος, ο Γιώργος. Και είναι και ο Μάνος, ένας φίλος μας που είχε βγει σε κάτι άλλο καλεστία. Είναι από τη βραδιά της εκλογής του, έτσι, Στέψης. Ωραία, αν έχουμε παιδιά και το βιντεάκι να το δούμε. Για να δούμε πώς έτσι οι άντρες παίρνουν την κορδέλα, πόσο χαλαρή είναι. Εγώ θα μια χαλαρότητα, δηλαδή πολύ χαλαρά. Πολύ χαλαρά όλα, ξέρεις. Ούτε ξυνίσματα στους άλλους, ούτε να κατεβάσουν. Το άγχος δεν πρέπει να φαίνεται. Και καθόλου άγχος. Και μου άρεσε πάρα πολύ που τώρα δεν ξέρω αν το έχω. Η πασαρέλα που έκανε. Εσύ την είδε. Όχι στη Στέψη. Εσύ ήσουν για κρατική επιτροπή. Η πασαρέλα σου ήταν φοβερή. Εγώ μόλις είδα λέω εκεί, ψηφίζω. Ψηφίζω Γιώργος. Μα και οι 14 κριτές που ήμασταν, από τους 14, πολύ 14. Από τους 14 ή 13 ψήφισαν τον Γιώργο. Α, αυτό δεν το ξέραμε δηλαδή. Αυτή τη λεπτομέρεια, για πες μου. Μας το είπαν μετά, δηλαδή αυτός που τα διοργάνωσε ο κύριος Κουτούλια στα καλεστία, μας είπε ότι από τους 14 κριτές οι 13 ψήφισαν τον Γιώργο. Και πόσα παιδιά ήσασταν όλα μαζί, πόσα χωριά? 12 χωριά. 12. Οπότε υπήρχαν όμως και 2-3 τίτλοι ακόμα, νομίζω ένα πληρωματικό. Ναι, είχε ένα πληρωματικό, Mr. Face και ένα άλλο. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε λοιπόν. Να μην το πω στέψιμο ώρα που το λέτε και εσείς στέψιμο, αφού δεν πήρε στέμα, πήρε κανένα στέμα. Όχι. Κορδέλα! Τι πάμε να δούμε την απονομή. Απονομή. Της κορδέλας. Την τελετή, τη στέψη.